Το φαινόμενο. Ωραία. Ποιος έχει τη πάντα τώρα. Έναν αριθμό δυνατά από το 0 έως το 9. 6. Και ένας από τους πίσω, όρθιος. Αν ήσουν και κάτω μαζί μας. Άρα έχουμε το Ζ και το 6. Που σημαίνει ότι αυτό το κέρμα είναι και μοναδικό γιατί έχει υπογράψει 2 άτομα. Και θα κάνουμε το εξής. Θα προσπαθήσω να βάλω το υπογεγραμμένο κέρμα μέσα στο σφραγισμένο αναψυκτικό. Ποιος έχει το... Ωραία, τώρα. Λοιπόν, Ζ και 6. Για να γίνει αυτό θα πετάξω το κέρμα στο χαμηλό τμήμα του αναψυκτικού και αυτό θα περάσει μέσα. Τίποτα εδώ. Τίποτα εδώ. Πολλές φορές το κέρμα ακούγεται πριν καλά ανοίξω το αναψυκτικό, αλλά προσέξτε, τίποτα εδώ, τίποτα εδώ. Ακούστε πριν καλά ανοίξω το αναψυκτικό και... Ακούγεται? Ωραία. Πάμε να δούμε τώρα. Ζ και 6. Δεν μου γράφει Ζ και 6. Δεν εξήτηλος ο μαρκαδόρος. Μία φορά την πατήσαμε. Το δύσκολο δεν είναι να μπει, το δύσκολο είναι να βγει. Ωραία, πάμε από εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Βάλτε το χέρι μέσα, μην κοπείς, πρόσεχε γιατί κοπεί πάρα πολύ. Βγάλε το χέρμα, δες το και δώσ' το μου. Πολύ προσεκτικά, πρόσεχε γιατί κοπεί, τι γράφει. Ζ και 6.